Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία νέα συνταγή, λίγο πρωτότυπη. Θα κάνουμε σταφιδόψωμο με κεφίρ. Έτσι. Πιστεύω ότι πολλοί ξέρετε πως το κεφίρ είναι πάρα πολύ καλό για τον ανθρώπινο οργανισμό. Οπότε πάμε να το βάλουμε σε συνταγές και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, ένα μπολ βάζουμε 75 γραμμάρια νοπή μαγιά. Εδώ έχουμε 300 γραμμάρια ζάχαρη και θα πάρουμε μία κουταλιά από αυτήν. Εδώ έχουμε 200 γραμμάρια νερό που θα πάρουμε λιγάκι για να διαλύσουμε την μαγιά μας και να την ενεργοποιήσουμε. Όλα τα υλικά μας πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Αν είναι καλοκαίρι, αν είναι χειμώνας, τα θέλουμε λίγο χλιαρά. Θα βάλουμε 2-3 κουταλιές αλεύρι. Τα υλικά όλα τα αναφέρω σε κάρτες στην αρχή του βίντεο, στην περιγραφή, έτσι, και σε σχόλιο, αλλά μπαίνουν και στην ιστοσελίδα μας. Οπότε αν κάποιο υλικό ξεχάσω, μην με παρεξηγήσετε, θα το βρείτε στην αρχή του βίντεο. Βάλουμε μία ακόμα. Λοιπόν, το αφήνουμε να ενεργοποιηθεί, να φουσκώσει και επανερχόμαστε σε 5-10 λεπτά για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Λοιπόν, εδώ έχουμε 250 γραμμάρια κεφίρ. Θα βάλουμε το υπόλοιπο νεράκι. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και θα το ρίξουμε στον κάδο μας. Σας έχω πει ότι όλες μου οι συνταγές, όλες οι συνταγές γίνονται και στο μίξερ, αλλά γίνεται και με το χέρι. Οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. 2 αυγά και έναν κρόκο. Ανακατεύουμε λιγάκι. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Την υπόλοιπη ζάχαρη, λίγο αλάτι, 2 βανίλιες, μία μισή κουταλιά της σούπας κανέλα. Ανακατεύουμε. Το υπόλοιπο αλεύρι μας. Τη μαγιά μας, η οποία βλέπετε έχει ήδη αρχίσει και φουσκώνει. Οπότε σημαίνει ότι έχουμε μια πολύ καλή μαγιά. Λοιπόν, πάμε να το χτυπήσουμε για 5 λεπτάκια στην κουζινομηχανή μας. Λοιπόν, στα 5 λεπτά βλέπετε έχουμε μια ζύμη η οποία είναι αρκετά σφιχτή. Εντάξει. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε το χτύπημα και θα του βάλουμε 150 γραμμάρια βούτυρο σταδιακά για να μπορέσει να μας κάνει ίνα. Αφού τελειώσουμε και με τη ρήξη του, αφού τελειώσουμε και με το βούτυρο, τότε θα ρίξουμε τη σταφίδα. Πάμε σταδιακά να ρίξουμε το βούτυρό μας. Θα το αφήνουμε να ενσωματώνεται, 2-3 κουταλιές, θα το αφήνουμε να ενσωματώνεται και θα συνεχίζουμε. Λοιπόν, ενσωματώθηκε και το βούτυρο, βλέπετε έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να το ανοίξουμε λιγάκι, βλέπετε, να ανοίξουμε λιγάκι το ζυμάρι μας, να ρίξουμε μέσα τις σταφίδες, 300 γραμμάρια σταφίδα μαύρη
Έτσι, μπορεί να μπει και ξανθιά, αλλά του πάει καλύτερα η μαύρη σταφίδα. Λοιπόν, θα το βάλω τώρα εγώ να το ανακατέψω 1 λεπτό. Ίσα δηλαδή να ανακατευτεί και να πάρει τις σταφίδες μέσα, αυτό με ενδιαφέρει. Στο σιγανό. Είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήταν, 1 λεπτό θέλαμε. Βλέπετε, ενσωματώθηκαν και τώρα θα αφήσουμε να φουσκώσει καλά για να μπορέσουμε να το πλάσουμε και να του δώσουμε σχήμα. Να το κάνουμε μερίδες και να του δώσουμε σχήμα. Έτσι, εννοείται ότι θα του βάλετε μεμβράνη από πάνω. Αν όχι μεμβράνη, αν δεν έχετε μεμβράνη, μπορείτε να βάλετε μία πετσετούλα χοντρή, έτσι, για να κρατάει τη θερμοκρασία μας και είμαστε μία χαρά. Λοιπόν, αυτό είναι, έτσι, 30 με 40 λεπτά ξεκούραση για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε μερίδες. Από 40 λεπτά το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα το χωρίσουμε σε κομμάτια 90 με 100 γραμμάρια το κάθε ένα. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι που έχει γίνει. Λοιπόν, θα το χωρίσουμε σε 90 με 100 γραμμάρια το κάθε ένα και θα το βάλουμε σε ταψάκι με λαδόκολλα, έτσι. Λοιπόν, έχουν βγει 25 κομμάτια, έτσι, είναι 90 με 100 γραμμάρια το καθένα. Εγώ επέλεξα κάπου στη μέση 94 γραμμάρια για να βγάλω ακριβώς αυτά που ήθελα. Λοιπόν, καλύπτουμε τις σταφιδούλες μας, μετά παίρνουμε με το χέρι μας και αρχίζουμε και κάνουμε αυτό το πράγμα. Ακουμπάμε και γυρνάμε για να μπορέσουμε να του δώσουμε σχήμα. Βλέπετε? Από κάτω πιέζουμε λιγάκι να κλείσουμε και το ξανακάνουμε πάλι μία φορά. Πιέζουμε λιγάκι και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Μπορείτε βέβαια να κάνετε ό,τι σχέδια θέλετε, αλλά πιστεύω ότι στο σταφιδόψωμο δεν υπάρχει λόγος να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν είναι παραδείγματος χάρη τσουρέκι. Όμως μπορώ να σας κάνω και ένα σχεδιάκι για να δείτε. Εντάξει, σας το κάνω άλλη μια φορά. Περνάμε, το κάνουμε έναν κόμπο, εντάξει, παίρνουμε αυτό και το βάζουμε από την κάτω μεριά και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, παίρνουμε ένα ταψάκι, βάζουμε όπως είναι τώρα, θα τα αφήσετε να ξαναφουσκώσουν, δηλαδή είναι 20 λεπτό, 30 λεπτά να φουσκώσουν και θα τα περάσουμε σε λιγάκι από αυγό, λίγο σουσαμάκι και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, μετά από 30 λεπτά
Μετά από 30 λεπτά τα ψωμάκια, τα σταφιδοψωμά μας έχουν φουσκώσει. Τα περνάμε με το ασπράδι και ένα αυγό. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 160 βαθμούς αέρα. Και θα φορνίσουμε περίπου για 20 με 25 λεπτά. Τα σταφιδόψωμά μας είναι έτοιμα. Βλέπετε, καλά, είναι αφρός, φαίνονται. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθείτε τα βίντεό μου και να είσαστε σε αναμονή, γιατί έρχονται αρκετά. Έρχονται νέα βίντεο και αρκετά. Λοιπόν, να είσαστε καλά. Γεια σας.